Ναι, πολύ καλό, πολύ καλό, πολύ καλό. Καλό, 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 καλό. Σε γενικές γραμμές είμαστε καλά. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας. Έχουμε το πρώτο φιλικό το Σάββατο με την ελληνική μια ομάδα Football League. Θεωρώ ότι είμαστε, ότι έχουμε ξεκινήσει και δουλεύουμε καλά. Εντάξει, είμαστε σε καλή κατάσταση. Για το επίπεδο της περίοδου είμαστε ok. Οι παίκτες θα παίξουν από ένα μίχρονο το Σάββατο. Θα είναι πρώτο φιλικό, θα παίξουν όλοι από 45 λεπτά. Και σιγά σιγά θα ανεβάζουν τα λεπτά της συμμετοχής τους. Η κατηγορία είναι πιο δύσκολη από την τοπική. Η ομάδα είναι πανέτοιμη. Δεν υπάρχει καμία σύγκριση μεταξύ των κατηγοριών. Κάθε κατηγορία έχει το δικό της επίπεδο τεχνικής και ταχύτητας. Θεωρώ ότι δουλεύουμε καλά και θα είμαστε καλά. Άλλο επίπεδο, άλλες υποχρεώσεις, με καλές ομάδες, καμία σχέση, κάθε κατηγορία έχει δυσκολία της. Πας πλέον σε εθνικό επίπεδο, μεγάλες προσπάθειες, έξοδα. Η ομάδα πρέπει να λειτουργεί επαγγελματικά, αλλιώς δεν έχεις καμία τύχη. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Πιστεύω ότι όπως πηγαίνουν τώρα τα πράγματα, θα τα καταφέρουμε. Βάσει το πλάνο του πάντα του προπονητή και της διοίκησης και όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα, νομίζω ότι η ομάδα θα πραγματοποιήσει ακόμα μία ή δύο μεταγραφές για να ολοκληρώσει το ρόστερ και νομίζω ότι θα έχουμε ικανοποιήσει σε μεγάλο βαθμό και τους στόχους που είχαμε, τους μεταγραφικούς εξ αρχής, και ότι η ομάδα θα παρουσιάσει ένα πολύ καλό σύνολο και αξιόμαχο σύνολο. Εκείνο που μας ικανοποιεί περισσότερο είναι ότι έχουμε πολύ καλό κλίμα στην ομάδα και τα παιδιά όλα είναι καλοί χαρακτήρες, πολύ βασικό. Είναι ενωμένη ομάδα, δεμένη. Ακριβώς αυτό. Και που είναι βασικό στοιχείο αυτό για να στελεχωθεί η ομάδα και να προχωρήσει. Όταν υπάρχει καλό κλίμα, καλά αποδυτήρια που λέμε, είναι πολύ βασικό στο ποδόσφαιρο. Για μένα το πρώτο θέμα είναι να έχεις καλά αποδυτήρια σε μια ομάδα. Και ο προπονητής είναι καλός, έτσι, το γνωρίζουμε χρόνια. Δεν το συζητάμε, δεν το είχαμε θέσει ως στόχο, αυτό είχε πει και ο προπονητής. Εμείς εκτελούμε τις εντολές του προπονητή μέχρι εκεί που μας επιτρέπεται και μέχρι εκεί που μπορούμε. Από εκεί και πέρα, εγώ δεν είμαι αρμόδιος να μιλήσω με τον προπονητή, όλοι το ξέρετε, τη διαδρομή του στο ελληνικό ποδόσφαιρο σαν προπονητής και πιο παλιά σαν ποδοσφαιριστής και για το ήθος του και για όλα. Νομίζω ότι ο Παναγιώτης είναι ότι καλύτερο για την ομάδα μας και είμαστε τυχεροί που τον έχουμε, όπως και το υπόλοιπο team.